Συνέλληνες μου, μεγάλη μου τιμή που είμαι στη Μέγια. Μεγάλη μου τιμή που είμαι ανάμεσα στα αδέρφια. Όλη η Ελλάδα ενώνεται. Ο αέρας της Παναγενεσίας είναι παντού. Κάτι που έχει να γίνει εδώ και 2.500 χρόνια. Από τον τεράστιο Φίλιππο, από τον πατέρα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, που αυτός έκανε την πρώτη εκείνος συνέλευση. Ένωσε όλους τους Έλληνες, όλα τα πολιτισμικά τους και έδωσε το δικαίωμα στο μικρό και όλες τις ευκολίες και όλες τις πλατφόρμες να φτάσει να γίνει παγκοσμιοποιητής, που είναι ο τελευταίος παγκοσμιοποιητής των Ελλήνων. Και πάντα ήταν βέβαια Έλληνας. Αγαπητοί μου συνέλληνες, θα έχετε διαπιστώσει όλοι τόσα χρόνια τι έχει γίνει, με ποιον τρόπο έχει γίνει, τι είναι αυτό που μας διαιρούσε τόσα χρόνια και δεν μας άφηνε να ενωθούμε. Τι είναι αυτό που μας έκανε να μεταβιβάσουμε τη δύναμη του κράτους μας, διότι πρέπει να αντιληφθούμε ότι το κράτος είναι η δύναμη. Τον νίκησα κατά κράτος είναι μια όρατη δύναμη του ίδιου του έθνους. Ποιος μας την πήρε αυτή τη δύναμη, αγαπητοί μου συνέλληνες? Του τη μεταβιβάσαμε? Ποιοι ήταν αυτοί που μας πήραν την αντιπροσώπευση αντί του προσώπου μας? Σε ποια δημοκρατία γίνεται αυτό? Η δημοκρατία είναι μία και είναι ελληνική και δεν έχει δόγματα και ζει με ψεύτικες ξενοειδεολογίες. Έχει μόνο δημόσια διοίκηση και αν το θέλετε δεν είναι καν πολίτευμα, όπως έχω πει. Είναι η εκτελεστική εξουσία των δημοκρατικών αποφάσεων του ίδιου του Δήμου, του πολίτη, του οπλίτη, που πρέπει να είναι στα κοινά. Αυτό χάσαμε. Μεγάλος πόλεμος έγινε για να χάσουμε την αυτογνωσία μας. Όλοι διαφήμισαν σε όλο τον πλανήτη για να χαθεί η αυτογνωσία μας, η θέση μας, ποιοι είμαστε, από πού προερχόμαστε. Και δι' του ανθρώπου. Ο άνθρωπος με τον Έλληνα έχει όχι μόνο σαρτινική σχέση, αλλά είναι ταυτόσιμη. Είναι το ίδιο. Εκεί είναι ο μεγάλος αγώνας. Και εκεί χάσαμε, δεν ξέραμε ποιοι είμαστε. Μας κρύψαν την ιστορία μας, τη γραμματεία μας, την έλευσή μας. Και διαφήμισαν σε όλο τον πλανήτη όλοι οι εγκάθετοι καθηγητές και ιερωμένοι για οποιαδήποτε μελέτη έβγαζαν ότι ο άνθρωπος είναι ο απόγονος του σόου, του πυθίκου. Σας λέω ότι οι Έλληνες είναι το άλλο γένος. Το γένος των ανθρώπων που έχουν έλευση. Χρόνια έκρυβαν το γένος των Ελλήνων και την τεράστια ιστορία μας. Και ως από εδώ μέσα δέχεται ότι τα αδέρφια μας είναι υπήθηκοι στα δέντρα και εμείς ξυπνήσαμε και φτιάξαμε το ανθρώπινο είδος. Άνθρωπος δεν μπορεί να το δεχτεί. Και δεν γίνεται. Από εκεί να καταλάβετε τι ψέμα, τι δυναστεία έχουμε φάει. Να συνεχίσω στην νεότερη ιστορία, στις μέρες μας, γιατί η ιστορία γράφεται από αυτούς και αλλοιώνεται πάντα. Μας είπαν ότι ο πλανήτης υπερθερμαίνεται και λιώνουν οι πάγοι. Μας βγάζαν μια αρκούδα ότι ταλαιπωριέται στα νερά. Και κάποια φώλια που δεν είχε τι να φάει. Και όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Αυτοί οι παλιάτσοι δημοσιογράφοι που τις λέω πόρνες και πληρώνονται μόνο, είναι πόρνες αυτό που κάνουν. Και δεν είναι κανένα σοβαρός. Φυσικά είναι αγκυλωμένα και τα κανάλια, δεν μπορεί κανείς να εργαστεί πραγματικά. Γιατί χρωστάνε, γιατί υπάρχει ένα σύστημα. Υπάρχει μια μέγενη που είσαι μέσα και σε σφίγγει όσο πιο πολύ όλο και κάθε μέρα. Άρα, αγαπητοί συνέλληνες, και αυτό είναι ένα μεγάλο ψεύδος. Διπλάσιος είναι ο πάρος. Τίποτα από αυτά δεν έχει γίνει. Πόσο μεγάλα ψέματα έχουμε φάει. Αλλιώς τη δημοκρατία μας. Τι κάνουν και αριστεροί, τι κάνουν και δεξιά και κομμουνιστικοί. Όχι, είναι μία η δημοκρατία μας. Και μόνο οι Έλληνες την εφάρμοσαν, τη γέννησαν και μπορούν να την εφαρμόσουν. Και σήμερα η Ελλήνων πολιτεία και δημοκρατία είναι παρόν. Στις μέρες τις δικές μου, γιατί έτσι αναφέρομαι προς ώρα και μετά σ' ώρα για να ξέρουμε τι έχει γίνει, σας λέω λοιπόν ότι ανακαλύφθηκε το μεγάλο μυστικό. Βγήκε στο φως. Εκτός από τα δικά μου οικονομικά εργαλεία τα οποία τα κατέθεσα και ούτε ποτέ θα τα πάρω πίσω, που μείνει μόνο
για να ξεκυλιάσουν το κτήνος και θα γίνει το τεράστιο μυστικό ότι ο ελληνικός λαός, αλλά και όχι μόνο ο ελληνικός λαός, αλλά και όλοι οι λαοί, έχουν καταπιστευματικούς λογαριασμούς. Τους βλέπετε. Αυτοί είναι λογαριασμοί με αριθμό λογαριασμού, όνομα τράπεζας, ποσό που έχει μέσα και υπογεγραμμένοι κάθε χρόνο από τους αξιωματούχους σας. Τον Υπουργό Οικονομικών, τον Πρόεδρο Δημοκρατίας και τον Ambassador, τον πρέσβη στον ΟΗΕ της Ελλάδος. Έχουμε πρέσβη στον ΟΗΕ και εκτός από όλες τις χώρες. Αφού το υπογράψουν αυτοί ότι το δέχονται αυτό, πως υπάρχει κάτι λάθος και δεν δέχεται η χώρα αυτούς τους λογαριασμούς, έπειτα υπογράφεται από την Παγκόσμια Τράπεζα και υπογράφεται και από τα Ηνωμένα Έθνη. Κοιτάξτε τα κύριοι, αυτός που έδωσε είναι δικό σας, γιατί δεν κοιτάτε. Αν σας κλέψω ένα χιλιάρικο, τώρα θα με κυνηγάτε μέχρι την άλλη ζωή. Εδώ είναι 3 εκατομμύρια και μας στοχεύουνε. Κοιτάξτε τα λέγαμε τη δική σας οι λογαριασμοί. Είναι δικά σας αυτά τα λεφτά και μας έχουν πτωχεύσει 5 φορές. Αν εδώ μέσα υπάρχει ένας δικηγόρος, ή κάποιοι δικηγόροι, ή κάποιοι οικονομολόγοι, ή κάποιοι που ασχολούνται με τα πολιτικά, θα ήθελα να βάλουμε να λύσουμε ένα πολύ συγκεκριμένο. Το 32 πτωχεύουν για 50 εκατομμύρια δολάρια. Μόνο για 50 εκατομμύρια δολάρια. Πάρα πολλά τα λεφτά τότε, διότι η δραχμή είχε, η λίρα είχε 1,6 δραχμές να αγοράσεις μια λίρα. Μέχρι το 38 έχω πτώχευση. Το 40-41 ο Χίτλερ παίρνει δάνειο υποχρεωτικό από την Ελλάδα 1,5 δις δολάρια. Εάν δεν τα είχε η Ελλάδα, πώς θα τα έπαιρνε ο Χίτλερ? Άρα τα είχε η Ελλάδα. Άρα αφού τα είχε η Ελλάδα, γιατί εγώ πτωχεύω για 50 εκατομμύρια δολάρια? Ποιος θα μανίσει αυτό το γρίφο ή δεν ενδιαφέρεται κανένας? Πόσα ψέματα μπορούμε να αντέξουμε ακόμα? Κύριοι, όλες οι πολιτικές στο Λαγίδι έπεσαν, διαλύθηκαν. Οι κομμουνιστοί, οι δημοκρατίες, οι βασιλείες, γιατί τίποτα δεν ήταν αληθινό, υπαρκτό, ορθό. Η Ελληνοπολιτεία έβγαλε όλο το αξιακό σύστημα για να αποδείξει για άλλη μία φορά ότι δεν γίνεται να ψηφίζονται νόμοι σε οποιαδήποτε πολιτεία, σε οποιοδήποτε δόγμα, χωρίς αξιακό. Είναι η πρώτη φορά που υπάρχει ελληνικός φορέας, ο δικός σας φορέας, και θα σας εξηγήσω έπειτα γιατί, έχει αξιακό. Έχει 12 αξίες, 18 αρχές και 3 πολιτιακούς νόμους. Μπορείτε να ενημερωθείτε για αυτούς. Σύμφωνα αυτά τα 33 πρωτόκολλα είναι η όλη η Ελλήνων πολιτεία. Τίποτα παραπάνω, τίποτα λιγότερα. Σήμερα λοιπόν, οι νόμοι που βγαίνουν σε μια βουλή, σύμφωνα με ποιο στάτους βγαίνουν, με ποιο αξιακό. Και άλλοι νόμοι που το δεχόμαστε ότι οι νόμοι είναι κακοί, μας δυναστεύουν. Σωστά? Σωστά κύριοι? Εάν αγαπητοί μου συνέλληνες, ο νόμος ήταν εκτελεστός από όλους τους συνέλληνες, από όλους τους Έλληνες, από συνέλληνες, πιστεύετε ότι θα υπήρχαν στη Βουλή ακόμα? Άρα λοιπόν υπάρχουν νόμοι που δεν εκτελούνται για κάποιους. Άρα λοιπόν στην Ελλάδα έχω 2 ταχύτητες. Πάντως στην Ελληνοπολιτεία κανένας δεν θα έχει περισσότερα δικαιώματα από τον Έλληνα. Αυτόχρονα ηθαγενή. Μοιράσαμε την Ελλάδα σε αυτή την ιερή χώρα που έδωσε τα πάντα, που τα χειρονομικά της δικαιώματα είναι τεράστια. Το λέμε και στη διακήρυξή μας, η οποία διακήρυξή μας είναι σφραγισμένη από τον Άριο Πάγο. Έχει ήδη περάσει έγκριση. Και δηλώνουμε ξεκάθαρα τα χειρονομικά δικαιώματα των Ελλήνων. Από τον Νίκο του Μεγάλου Αλεξάνδρου ήταν γεννημένοι Ρώμοι και μόνο Έλληνες δικούσαν. Αλλά ακόμα και στην αυτοκρατορία, τον Χαζάρα θα πω και αυτόν εκείνον, αν και ήταν ελληνικά τα λεφτά, της Ρωμανίας, ήταν πάλι με τα δικαιώματα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, που η σύγκριτος έπρεπε να είναι μόνο Έλληνες. Ακόμα και σήμερα οι Έλληνες, οι βασιλιάδες πρέπει να είναι Έλληνες. Εάν ο βασιλιάς δεν έχει ελληνικό DNA, στον πλανήτη αυτό δεν θα είναι βασιλιάς, όπως το είπα. Γι' αυτό και όλοι αλλάξαν τον νόμο. Η Ελισάβετ η βασίλισσα
Είναι βασίλισσα ενώ είναι Γερμανίδα, ενώ έχει το Φίλιππα τον Έλληνα. Το ίδιο και ο Χουάν Κάρλος, έχει τη Σοφία. Παράνομα βέβαια. Όλα αυτά τα δικαιώματα θα τα δούμε από την αρχή της διαδικασίας. Με όσο πιο πίσω και μπορούμε να πάμε. Η Ελλήνων πολιτεία είναι παρόν. Σε όλη την Ελλάδα υπάρχουν γύρω στα 100 γραφεία, ανοίγουν συνέχεια. Τα δικά σου γραφεία, των Ελλήνων τα γραφεία. Με ένα δημοκρατικό καταστατικό για την Ελλάδα, που είναι δικιά σου, για το μέλλον σου, για την ανάπτυξή σου, για τη ζωή σου, για τα πάντα. Και για πρώτη φορά στην Έλληνα, μπορείς εσύ να στείλεις τον εκπρόσωπό σου στην κεντρική σκηνή. Όχι η κεντρική σκηνή ο κομματάρχης που το κόμμα διαιρεί την κοινωνία. Για πρώτη φορά λοιπόν μου δώσατε εγγράφος από όλα τα προεδρία, από όλους τους δήμους στην Ελλάδα, γύρω στα 90 στον αριθμό, να ανοίξω τον ελληνικό φορέα του ελληνικού έθνους, το ΕΣΥ, την Ελληνοσυνέλευση. Εκεί, χωρίς κόμμα, χωρίς δόγμα, χωρίς κόμμα, παρά όλοι μαζί, για την Ελληνοπολιτεία. Μόνο ενωμένοι δεν θα νικηθούμε ποτέ. Κάνω πρόσκληση ανοιχτή σε όλους τους Έλληνες. Ξαναλέω, χωρίς κόμμα, χωρίς δόγμα, χωρίς χρώμα. Χρώμα είναι ότι αυτός έχει πολλά χρήματα, οπότε θα μας πει τι να κάνουμε. Όχι στην Ελληνοπολιτεία. Είναι όλα στημένα. Έχουν έρθει μόνο για σας. Ο πολίτης πρέπει να είναι ενεργός σε όλα τα γραφεία, σε όλους τους δήμους. Τα γραφεία στην Ελλάδα είναι των πολιτών. Δεν είναι δικά. Το θέμα δεν είναι ως ώρας. Το θέμα είναι η Ελλάδα. Η πολιτεία των Ελλήνων. Ελάτε να απογοητευτείτε τώρα στον Ελλήνων, στην Ελληνοσυνέλευση, που είστε ηγέτες. Ελάτε να ψηφιστείτε από τους δήμους σας. Ελάτε να ψηφιστείτε και ελάτε στο φορέα το δικό σου. Σε αυτόν που μπορεί να πάρει τα πάντα. Σε αυτόν που θα έχει τα δικαιώματα. Αλλά αν το θέλετε μέχρι το τέλος και για εθνοσυνέλευση μπορούμε να πάμε σαν την Ελλάδα. Άνοιγμα σε όλους λοιπόν. Μπορεί να απογοητευτεί ο καθένας από όλη την Ελλάδα, σε όλη την επικράτεια. Άνοιγμα σε όλα τα πολιτικά παιδιά, γιατί εγώ δεν βλέπω κόμματα. Δεν υπάρχει για μένα Νέα Δημοκρατία, δεν υπάρχει ΣΥΡΙΖΑ. Τι είχε προχθές ο ΣΥΡΙΖΑ? Δεν υπήρχε στα χρόνια μου. Τα τελευταία χρόνια είναι. Τι έχει μέσα λοιπόν? Έφερε ψηφοφόρους? Εμείς δεν είμαστε. Δεν ψηφίσαμε τα πάντα. Και δεν θα κάνω λαϊκισμό με τα κόμματα. Τα βλέπετε μόνα σας. Ένα θα σας πω τελευταίο. Έφτασε σε σημείο να κάνει απεργία στον εαυτό του. Δεν ξανάγει ρε παιδιά. Δεν ξανάγει ρε ποτέ. Όλοι έρχονται με ένα πρόγραμμα. Έχουμε λέει πρόγραμμα. Να σπάσει μια τράπεζα να το χρηματοδοτήσει. Να πούμε θα πάρεις φράγκο. Όλα τα κόμματα χρωστάνε. Εσύ δεν είσαι κόμμα, είσαι φορέας. Τα γραφεία είναι δικά σας. Εσείς θα χρηματοδοτείτε γιατί είναι δικά σας η Ελλάδα. Εσείς θα είστε ενεργοί. Θα ξυπνήσετε όλα τα αδέρφια σας. Από άκρη σ' άκρη. Έχει φουντώσει παντού. Στον πλανήτη, στην Αμερική, στην Ελβετία, στη Γερμανία, στην Αυστραλία. Παντού είναι γραφεία στην Ελλήνων. Επιτρέπετε μόνο να έχω 10 εκατομμύρια Έλληνες να μην ψηφίσει αυτός ο Έλληνας που είχε ελληνικό διαβατήριο και περιουσία στην Ελλάδα για τη χώρα του, για τη μάνα του και να ψηφίσουν οι αλλογενείς. Εδώ γίνεται. Εμείς είμαστε ανοιχτοί σε όλους. Ελάτε δήμαρχοι που είστε η πρώτη εξουσία στην Ελλάδα και στο Σύνταγμα. Ο Δήμαρχος και ο Δήμος του κάθε τόπου, οι 325 δήμοι που απαρτίζουν όλη την επικράτεια, είναι νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Δηλαδή, κράτη. Η κυβέρνηση εκπροσωπεί τους δήμους που είναι κράτη. Σήμερα η κυβέρνησή σας, αν το έχετε αυτό το χαρτί να το βγάλετε συνένανση, που η κυβέρνηση είναι εταιρεία στο Βερολίνο. Να καταλάβουμε τι βιώνουμε. Πάει να γίνει πρασινότημα ευρωπαϊκό, θα τους επιτρέψουμε? Όχι. Εδώ είναι Ελλάδα, ξέρετε τι λέτε. Εμείς θα διοικήσουμε την Ελλάδα μας.
Ζητάω την ένωση όλων των Ελλήνων, τίποτα άλλο. Ελάτε να ψηφιστείτε. Ελάτε να διοικήσετε. Με αξίες, με αρχές, με νόμους νομοτέλεια. Τίποτα παραπάνω και λιγότερα. Θα τα πάρετε όλα. Η ώρα ή τίποτα είναι αυτή τη φορά. Ελάτε και δεν φοβιζόμαστε. Και μιας και εδώ φέρει έτσι, και πραγματικά είστε ένα όμορφο πλήθος, ένα ζεστό αδερφικό πλήθος, το οποίο όλοι πρέπει να συνενωθούμε. Εμείς που πρωτοξεκινήσαμε, είπα ότι δίνουμε ένα ανέργο για την Ελλάδα, για τους Έλληνες, να μην ξαναπροδώσει κανένας, γιατί τούτη χώρα και σε όλο το πλανήτη υπάρχουν τεράστιες προδοσίες. Και οι προδοσίες τιμωρούν το γένος μας και όλα αυτά που συμβαίνουν είναι από προδοσίες που κάποιος Έλληνας αποστάτησε. Σε αυτόν τον αγώνα, αγαπητοί, που γίνεται ανίδιο τελώς σε όλη την Ελλάδα, αλλά έχει περόπλα, έχει πλούτο. Έλα να το πάρουμε. Δεν πρέπει να ξαναπροδώσει κανένας. Και για να ανέβει όλο το αίσθημα, το ελληνικό, να καταλάβουμε γιατί πολεμάμε, γιατί πάμε. Και να φύγουμε από την ύπνωση, όπου είναι ο αδερφός του θανάτου. Υπάρχει ένας όρκος Ελλήνων που ορκιζόμαστε να μην ξαναπροδώσουμε τον Έλληνα και ότι θα είμαστε μέχρι την απελευθέρωση της Ελλάδας μας. Είναι όμορφο να ακούσει στη Βέρεια ένας ελάνιος όρκος που έχει χρόνια να ακουστεί. Ο τελευταίος ακούστηκε στις Παντέες. Είστε έτοιμοι να κάνουμε μια Ελλήνων ορκομοσία για την απελευθέρωση, για τις ζωές μας, για το τι θα κάνουμε την κοινωνία μας, να στοχεύσουμε τι θα κάνουμε, γιατί όλος είναι νόμος για μας. Όσοι θέλουν να ξεκινήσουν την ορκομοσία να ορκιστούν, ας έρθουν μπροστά. Ελάτε συνεργές. Ελάτε όλα τα αδέρφια μαζί. Ελάτε να είναι ορθία τώρα να δείξουμε σε όλους πως ενώνομαστε στην Ελλάδα και πως όλες οι ψευτοαυτοκρατορίες σφάχτηκαν στην αλήθεια των Ελλήνων. Ελάτε μπροστά συνέλληνες και από εδώ, οδηγήστε λίγο τον κόσμο από εδώ. Ελάτε συνέλληνες. Εσείς είστε οι φίλοι μου και εσάς μόνο θα πάω. Σηκωθείτε καλό καιρό μου λίγο και πάνε λίγο τον κόσμο πιο εδώ, σε παρακαλώ. Μπράβο συνέλληνες. Έτσι θα νικήσουμε. Όσοι είναι για ορκομοσία να έρθουν μπροστά.